Silver Surfer, αφού πήρε το πολυπόθητο κρυπτονίτη από τους Ερπετοειδείς, ξεκινάει το ταξίδι της επιστροφής με την ελπίδα να μην είναι πολύ αργά. Εντωμεταξύ στη Γη και στην Gotham City, οι Super Heroes συγκεντρώνονται για να συζητήσουν τις εξελίξεις. Ο Captain America παίρνει τον λόγο. Πέρασε σχεδόν ένας μήνας από τότε που ο Silver Surfer έφυγε για το μακρινό του ταξίδι στα πέρατα του σύμπαντος για την έβρεση του κρυπτονίτη και ακόμα δεν έχουμε νέα του. Εντωμεταξύ ο Σούπερμαν συνεχίζει να καταστρέφει τον πλανήτη ενώ εμείς καθόμαστε με σταυρωμένα χέρια. Αυτό δεν μπορεί να συνεχιστεί άλλο. Πρέπει να δράσουμε άμεσα, ιδάλλως θα αντιμετωπίσουμε τις συνέπειες της ολιγορίας μας. Αγαπητοί μου φίλοι και συμπολεμιστές, ο Captain America έχει δίκιο. Όλοι ευχόμαστε ο Silver Surfer να κατάφερε να φέρει εις πέρα στην αποστολή του. Μα τι θα γίνει εάν δεν συμβεί έτσι? Πρέπει να είμαστε προετοιμασμένοι για πανενδεχόμενο. Πρέπει να έχουμε ένα εναλλακτικό σχέδιο, ένα plan B. Ο Dr. Strange πήρε το λόγο. Φίλοι μου, όλα όσα είπατε είναι σοφά και σωστά, αλλά δεν υπόθηκε το πιο σημαντικό και κύριο απ' όλα. Την αιτία που ο Σούπερμαν φέρεται με αυτόν τον τρόπο. Τι ήταν αυτό που τον οδήγησε να θέλει να φέρει τον Αρμαγεδόν στον πλανήτη? Δεν μπορεί να τρελάθηκε στα ξαφνικά. Έτσι λοιπόν, με τις δυνάμεις που μου δίνουν οι μαγικές μου ικανότητες, θα ταξιδέψω πίσω στο χρόνο για να ανακαλύψω τον λόγο και άμα μπορώ να τον διορθώσω και να τον σβήσω από τα κατάστοιχα της ιστορίας. Έτσι λοιπόν ο Dr. Strange ανοίγει μία πύλη στο χωροχρόνο και αφού περιπλανήθηκε σε διαφορετικές εποχές και τόπους, τελικά έφτασε στην Μετρόπολη του προηγούμενου έτους. Εκεί όπου ένα τρομερό γεγονός πρόκειται να συμβεί.